Καλή σας μέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας της Unique Lab. Σήμερα αποφασίσαμε να σας δείξουμε ένα πάρα πολύ όμορφο backpack, λίγο διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Είναι αυτό, είναι στρογγυλό από ό,τι βλέπετε. Το κομμάτι της πλάτης αυτή τη στιγμή δεν το έχω ενώσει μόνο και μόνο για να μπορώ να σας το δείξω στο βίντεο. Είναι φτιαγμένο με νήμα βαμβακερό, 100% βαμβάκι, το MC12 σαν απόχρωση της Unique Lab. Πλέκεται πάρα πολύ ωραία. Για όσες κυρίες έχουν αρχίσει σε εισαγωγικά να μισούν και τα βελονάκια τα λεπτά, να σας πω ότι πλέκεται με 5 ή 5,5 ανάλογα με τον τρόπο που πλέκεται. Θα χρειαστείτε 2 κουβάρια από αυτό το νήμα, ένα λουρί δερμάτινο για να χεριού, το οποίο είναι 31 εκατοστά επί πλάτος 2 εκατοστά. Θα χρειαστείτε 2 λουριά πλάτης με αυξομοιωτή. Θα χρειαστείτε έναν κρίκο ανοιγόμενο στα 4 εκατοστά. Θα χρειαστείτε επίσης μία φάσα δερμάτινη με φερμουάρ, η οποία είναι στα 50 εκατοστά επί 8 το φάρδος της. Και βέβαια θα χρειαστείτε ενίσχυση, φόντρα, της αρεσκίας σας φυσικά, ανάλογα με την απόχρωση του νήματος που έχετε επιλέξει. Και βέβαια όλα τα κατάλληλα εργαλεία, το βελονάκι σας, βελόνες, κλωστές, για ράψιμο της φόδρας, την μεζούρα σας. Και πάμε να δούμε και να ξεκινήσουμε για να σας δείξω καταρχήν πώς θα κάνετε τα στρογγυλά κομμάτια της τσάντας. Θα σας δω λοιπόν σε λίγο. Έχουμε λοιπόν το βελονάκι μας νούμερο 5 και παίρνουμε το νήμα μας για να ξεκινήσουμε να κάνουμε το μαγικό κύκλο. Σίγουρα οι περισσότερες από εσάς θα το έχετε δει, απλά σε βίντεο στο YouTube ή οπουδήποτε αλλού στο διαδίκτυο. Απλά θέλω να σας δείξω έναν τρόπο που το κάνω και έτσι βγαίνει τελείως στρογγυλό το αποτέλεσμά σας. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το μαγικό μας κύκλο. Παίρνουμε την άκρη του νήματός μας, τη γυρίζουμε μία φορά στο χέρι μας, μπαίνουμε με το βελονάκι μέσα στον κύκλο και παίρνουμε το νήμα που θα πλέξουμε. Έχουμε λοιπόν μια θηλιά στο βελονάκι μας και κάνουμε ας πούμε ένα γαϊτανάκι. Χωρίς να βγάλουμε την κλωστή μέσα από τον κύκλο, θα βάλουμε άλλα 5 άριχτα. Σύνολο με αυτό το πρώτο που μετράει ουσιαστικά σαν άριχτο, θα το δείτε και στο τέλος γιατί, θα έχουμε συνολικά 6 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5 και 1, η θηλίτσα αυτή εδώ, η πρώτη μας, είναι το 6ο. Παίρνουμε την αρχική άκρη της κλωστής μας, που ήταν μες στον κύκλο, και την τραβάμε όσο πιο πολύ μπορούμε, ούτως ώστε να κλείσει όσο πιο πολύ γίνεται αυτός ο κύκλος. Και τώρα, μεγαλώνοντας ελάχιστα τη θηλίτσα μας, θα φτιάξουμε ένα αλυσιδάκι ακόμη πάνω από το αρχικό γαϊτανάκι που είχαμε κάνει, με τον εξής τρόπο. Μεγαλώνουμε λίγο τη θηλιά μας, μπαίνουμε με το βελονάκι μας από πίσω προς τα εμπρός στο πρώτο αλυσιδάκι του πόντου μας, παίρνουμε την κλωστή και την τραβάμε προς τα πίσω, τη θηλιά, και την τραβάμε προς τα πίσω, έτσι. Μισό λεπτό γιατί μικρή είναι, έτσι. Την τραβάμε λιγάκι, στρώνουμε λίγο. Η αρχή είναι λίγο δύσκολη πάντα, ό,τι νήμα και αν χρησιμοποιήσετε, πόσο μάλλον εδώ που είναι ένα χοντρό νήμα. Αλλά παρόλα αυτά, πάντα πετυχαίνει. Και μπαίνουμε στο προηγούμενο αλυσιδάκι, μόνο στο ένα, πάλι από πίσω προς τα εμπρός το βελονάκι μας, μόνο στο ένα, όχι σε όλο το αλυσιδάκι όπως κάναμε
στο προηγούμενο, μόνο στο ένα, παίρνουμε τη θηλιά και τη βάζουμε πίσω. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε, εάν τα μετρήσετε, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αυτός είναι ένας τρόπος. Θα πρέπει όμως από εδώ και μετά να κάνετε ένα γαϊτανάκι, να μπαίνετε εκεί και κάπως κάνει λίγο χοντράδι. Λίγο χοντρό, ειδικά αν είναι το νήμα σας χοντρό. Εγώ λοιπόν κάνω το εξής. Σταματώ στο πρώτο στάδιο, αυτό που έχω περάσει τη θηλιά μου εκεί. Μπαίνω μέσα σε αυτό εδώ το νήμα που δημιουργήθηκε, είναι, βλέπετε, η θηλιά που έχω περάσει. Μπαίνω μέσα λοιπόν σε αυτό το νήμα. Χαμηλώνω λιγάκι τη θηλιά μου να μην είναι πολύ μεγάλη και παίρνω το νήμα που πλέκω και το περνάω από μέσα. Μπαίνω μέσα στη θηλιά που είναι ελεύθερη, παίρνω νήμα και κάνω με αυτόν τον τρόπο το πρώτο μου γαϊτανάκι. Έτσι, έχω κλείσει και τον κύκλο μου και θα δείτε, ειδικά στο δεύτερο και στον τρίτο κύκλο που θα σας το δείξω, ότι δεν φαίνεται καμία ένωση πουθενά. Όλες ξέρετε, οι περισσότερες τουλάχιστον, ότι στο μαγικό κύκλο, σε κάθε κύκλο, μοιράζω 6 αυξήσεις. Άρα, οι 6 πρώτοι μου πόντοι, στον δεύτερο κύκλο, στον δεύτερο γύρο, θα γίνουν 12. Που σημαίνει ότι σε κάθε άρρηκτο, στο θυλάκι του κάθε άρρηκτου, θα πρέπει να μπαίνω 2 φορές. Εδώ έχω μπει 1. Άρα θα πρέπει στο ίδιο πόντο ακριβώς να μπω και δεύτερη. 2 λοιπόν. Στον επόμενο πόντο. 1, 2. Συνεχίζω το ίδιο να κάνω και για τα επόμενα άρρηκτα. Συνολικά λοιπόν πρέπει στον τελευταίο μου κύκλο, στο τέλος του κύκλου, να έχω 12 άρρηκτα. Και έχω 1 το πρώτο, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και στο τελευταίο 11, 12. Το ζητούμενο μου πάλι είναι να κλείσω τον κύκλο χωρίς να φαίνεται πάλι κάποια ένωση. Όπως είναι αν το κλείσω με βουβό ή με κάποιον άλλο τρόπο. Μακραίνω λίγο τη θηλιά μου μόνο και μόνο για να μπορώ να την περάσω πιο εύκολα από το αλυσιδάκι μου και ουσιαστικά τι κάνω. Θα κάνω ένα τέτοιο αλυσιδάκι πάνω από αυτό το αρχικό γαϊτανάκι που έκανα για να ξεκινήσω τον κύκλο. Πάλι το ίδιο, από πίσω προς τα εμπρός και στα 2 θυλάκια. Παίρνω τη θηλιά μου και την πάω πίσω. Όλη τη θηλιά. Την τραβάω. Τη μικραίνω, γιατί δεν χρειάζεται να είναι τόσο μεγάλη, με προσοχή στην αρχή να μην σας φύγει. Μπαίνω λοιπόν μέσα εδώ σε αυτό το νήμα που δημιούργησα, περνώντας τη θηλιά μου έτσι. Παίρνω νήμα, έχω μια θηλιά στο βελονάκι μου, μπαίνω μες στη θηλιά που με περιμένει και κάνω αυτό το πρώτο γαϊτανάκι, ας πούμε. Στον τρίτο κύκλο όλοι ξέρουμε ότι κάνουμε την αύξησή μας, αυτές τις 6 αυξήσεις, σε 1 παρά 1 πόντο. Δηλαδή, στον ένα πόντο κάνω ένα άρρηκτο, στον επόμενο πόντο κάνω 2. Το θέμα είναι ότι από τον τρίτο κύκλο και μετά, τέταρτο, πέμπτο κλπ, θα πρέπει να μοιράζω τις αυξήσεις μου έτσι, ώστε ο κύκλος μου να βγαίνει ολοστρόγγυλος και όχι με γωνίες. Δηλαδή, δεν θα πρέπει οι αυξήσεις μου σε αυτόν, αλλά και στους επόμενους κύκλους, να πέφτουν πάνω στην αύξηση που έχω κάνει του προηγούμενου κύκλου. Δηλαδή, ούτε σε αυτό τον πόντο, βλέπετε εδώ, είναι η αύξηση που έχω κάνει από τον κύκλο τον δεύτερο. Η αύξηση μου λοιπόν δεν μπορεί να πέσει ούτε σε αυτό τον πόντο, ούτε σε αυτό. Όλες μου οι αυξήσεις λοιπόν θα πέφτουν πάντα στον προηγούμενο πόντο, σε αυτόν εδώ, που είναι πριν από τις 2 αυτές αυξήσεις. Άρα, εδώ, και είναι και το λίγο δύσκολο, είναι ότι πρέπει σε αυτόν τον πόντο, τον πρώτο, που είναι ακριβώς ο πόντος πριν την αύξηση,
να ξεκινήσω, είναι μάλλον ο πόντος που είναι οι αυξήσεις μου, να κάνω λοιπόν τον έναν μου πόντο εδώ διπλό, θα δείτε τι εννοώ πλέκοντας. Δεν ισχύει δηλαδή σαν κανόνας σε αυτό τον κύκλο. Κάνω λοιπόν τον ένα μου πόντο και κάνω 2 στο επόμενο. Αναγκαστικά σε αυτό τον κύκλο η αύξησή σας, επειδή ακόμη δεν έχετε ενδιάμεσους πόντους από τις αυξήσεις, θα πέσει μία πάνω από την άλλη. Όμως δεν μας πειράζει, αυτό φτιάχνει στους επόμενους κύκλους. Κάνω ένα μονό στο επόμενο, ένα διπλό άριχτο στον ίδιο πόντο στον επόμενο πόντο, ένα μονό, ένα διπλό, ενώ άριχτο στον ίδιο πόντο, ένα μονό, πάλι ένα διπλό και βέβαια μην ξεχνάτε στο τέλος κάθε κύκλου, καλού κακού, μετράτε τους πόντους σας. Σε αυτό τον κύκλο που είναι και ο τρίτος θα έχουμε 18 πόντους. Ένα μονό, ένα διπλό, ένα μονό αλυσιδάκι άριχτο και βέβαια εφόσον ξεκίνησα με μόνο, τελειώνω με ένα διπλό. Οπότε, αν μετρήσω τα άριχτα, έχω ένα, είναι το αρχικό, μην ξεχνάτε όμως ότι στο τέλος θα του κάνω τέτοιο αλυσιδάκι, γι' αυτό το μετράω από εκεί, από τα ποδαράκια του. 1 λοιπόν, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Πάμε λοιπόν να κάνουμε και σε αυτό το αλυσιδάκι του από πάνω, το κεφαλάκι του όπως το λέω εγώ. Μπαίνω λοιπόν και στα δύο, παίρνω τη θηλιά μου, την περνάω πίσω. Φροντίστε να φτιάχνετε λίγο το πλεκτό σας, ούτως ώστε να στέκεται ωραία ο επόμενος κύκλος. Μικραίνω λίγο τη θηλιά μου. Και ουσιαστικά τι έχω κάνει αυτό, το μπροστινό δηλαδή φυλάκι του πόντου. Μπαίνω λοιπόν μέσα εδώ, παίρνω το νήμα που θα πλέξω, μπαίνω και στη θηλιά μου και ξαναπαίρνω νήμα και το βγάζω. Και έτσι έχω πάλι το πρώτο μου ιδανάκι. Βλέπετε ότι αρχίζει σιγά σιγά να μην φαίνεται που είναι η ένωσή μου. Αυτός λοιπόν εδώ τώρα φαίνεται πιο καθαρά, είναι ο πόντος που έχω πριν από την αύξηση της προηγούμενης σειράς. Δείτε εδώ πλέον φαίνονται καθαρά η αύξηση της προηγούμενης σειράς, του προηγούμενου κύκλου, ένας μονός. Μία αύξηση, ένας μονός. Σε αυτόν λοιπόν τον κύκλο, οι αυξήσεις μου θα είναι σε αυτό τον πόντο εδώ, που είναι πριν από την αύξηση της προηγούμενης σειράς. Άρα, εδώ λοιπόν, που είναι ο πόντος αυτός, θα κάνω την αύξησή μου. Ένα λοιπόν και άλλο ένα, 2. Εδώ έχω να κάνω πια 2 μονά. 1, 2. Βλέπετε ότι πάνω από την αύξησή μου έχω μόνο μονούς πόντους. Εδώ θα κάνω την αύξησή μου. 1. Από εκεί και μετά σας οδηγεί μόνο του. 2. Τα 2 μονά μου. 1, 2. Η αύξησή μου στο μονό. 1, 2. Τα 2 μονά. 1, 2. Η αύξησή μου πάλι στο μονό. 1, 2. Τα 2 μονά. 1, 2. Η αύξησή μου. 1, 2. Τα 2 μονά. 1, 2. Η αύξησή μου και τα 2 μονά. Και έφτασα πάλι εδώ που πρέπει να κλείσω τον κύκλο μου. Αν μετρήσετε, θα έχετε αυτή την φορά 24 πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24. Ενώνω πάλι με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή μεγαλώνω τη θηλιά μου, μπαίνω από πίσω προς τα μπρος στο επόμενο άριχτο, παίρνω τη θηλιά, την περνάω πίσω.
Βλέπετε ότι δεν φαίνεται πουθενά ένωση, είναι ακριβώς όπως είναι και όλα τα υπόλοιπα. Και μικραίνω λίγο τη θηλιά μου, μπαίνω σε αυτό που δημιούργησα, το νηματάκι, παίρνω το νήμα που θα πλέξω, κρατάω λίγο τη θηλιά να μην μου φύγει, παίρνω νήμα και έχω μια θηλιά στο βελονάκι, μπαίνω στη θηλιά που με περιμένει, παίρνω νήμα και το βγάζω. Και έχω πάλι αυτό το γαϊτανάκι, ας πούμε, που πάντα στο τέλος του κύκλου μου θα το φτιάχνω, θα είναι το σημείο που θα κλείνω. Όλες ξέρετε ότι σε κάθε κύκλο, οι περισσότερες τουλάχιστον, ο κύκλος αυξάνει, αυξάνοντας τα μονά άριχτα που είναι μεταξύ των μειώσεων. Κατά ένα. Εδώ έκανα στον κύκλο αυτό, έκανα 2 μονά, ένα διπλό. Τώρα έχω να κάνω 3 μονά, ένα διπλό. 4 μονά, ένα διπλό στον επόμενο και ούτω καθεξής μέχρι να φτάσετε να έχετε έναν κύκλο στην περίμετρο που έχετε επιλέξει. Θα σας πω στην πορεία πόσο είναι τη συγκεκριμένη τσάντας που έχουμε εμείς. Εάν σας μπερδεύει λοιπόν τώρα και λέτε τώρα πώς ξεκινάω, κάντε το εξής. Πηγαίνετε στην πρώτη αύξηση που έχετε μπροστά σας, του προηγούμενου κύκλου. Είναι αυτή, τη βλέπετε. Πάτε στον προηγούμενο πόντο. Εδώ θα κάνετε την αύξησή σας. Άρα εδώ θα έχετε τα διπλά. Και τι έχετε να κάνετε πριν από την αύξηση? Τα μονά, τα οποία είναι 3. Άρα, 1 το πρώτο που έκανα, 2, 3 μονά. Εδώ θα κάνω την αύξησή μου. Και έχω το διπλό μου, άριχτο, στον ίδιο πόντο. 2 άριχτα δηλαδή στον ίδιο πόντο, που είναι η αύξησή μου. Τι έχω πάλι? 1, 2, 3 μονά. Και πού είμαι πάλι? Σε αυτό τον πόντο. Από ό,τι βλέπετε, μόνο του σας πάει πια. Στον πόντο αυτό που είναι πριν την προηγούμενη αύξηση του προηγούμενου γύρου, θα κάνω την αύξηση αυτού του γύρου. Κάνω λοιπόν τα 2 μου άριχτα στον ίδιο πόντο. 1, 2. Και με τον ίδιο τρόπο συνεχίζετε μέχρι να έχετε την περίμετρο του κύκλου που εσείς θέλετε. Πάντα μην ξεχνάτε σε κάθε κύκλο να αυξάνετε ανά ένα τα μονά άριχτα, 1, 2, 3 σε αυτόν τον κύκλο, μεταξύ των 2 αυξήσεων. Και για να μην μπερδεύεστε με τι θα ξεκινήσετε, θα βλέπετε ακριβώς μετά την πρώτη αύξηση πού είναι ο μονός πόντος πριν την αύξηση, εκεί θα βάζετε την αύξησή σας. Και κατόπιν όλος ο κύκλος θα έρχεται ως διαμαγείας μόνος του και θα σας πηγαίνει το σχέδιο. Θα τα πούμε σε λίγο για να σας πω τις διαστάσεις της τσάντας που πρόκειται να σας δείξουμε. Γεια σας και πάλι. Στην τσάντα λοιπόν που έχουμε φτιάξει εμείς, ο κύκλος μας είναι στα 27 εκατοστά. Η διάμετρός του. Η φάσα μας, όπως σας έχω πει στην αρχή, η δερμάτινη, είναι στα 50 εκατοστά επί 8. Άρα λοιπόν, μόλις έχετε έτοιμους και τους 2 κύκλους, το εμπρός και το πίσω ουσιαστικά κομμάτι της τσάντας, πάτε στη φάση του να δέσετε με το νήμα σας γύρω-γύρω τη φάσα, ούτως ώστε να μπορείτε να έχετε άριχτα, όπως είναι το τέλος του κύκλου, το πάνω μέρος, το θυλάκι, και το άλλο από την άλλη, για να μπορείτε να ενώσετε. Εμείς εδώ, επειδή το νήμα μας είναι λίγο χοντρό, έχουμε ενώσει με το βελόνι. Μπορείτε όμως να κάνετε ό,τι ένωση θέλετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο αν κάνετε ένωση και με βουβό, αν έχετε πιο λεπτό νήμα. Απλά εδώ θα γινόταν πάρα πολύ χοντρό και δεν μας άρεσε. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς, και θα σας πω μετά ακριβώς λεπτομέρειες, πώς θα δέσουμε τη φάση αυτή. Έχουμε πάρει ένα λίγο πιο ανοιχτό χρώμα για να σας τη δείξουμε, να μπορεί να φαίνεται καλύτερα στο φακό, με το ίδιο νήμα και με βελονάκι νούμερο 3,5 για το συγκεκριμένο. Πάμε να μπούμε και να ξεκινήσουμε να δένουμε τη φάσα μας.
Μπαίνουμε λοιπόν στη μία τρύπα, παίρνουμε τη θηλιά μας, το βελονάκι μας και περνάμε την πρώτη θηλιά και κάνουμε ας πούμε ένα γαϊτανάκι. Θα μπαίνουμε σε κάθε τρύπα 2 φορές και θα κάνουμε άριχτο. Θα το τραβάτε λίγο ψηλά, ούτως ώστε όταν το βγάζετε να μπορεί το πάνω μέρος από το άριχτο να κάθεται πάνω εδώ. Να μην γέρνει μπροστά δηλαδή ή πίσω. Είναι σχεδόν αυτό που κάνουμε όταν θέλουμε να δέσουμε τον πάτο της τσάντας, αν κάνουμε μια τσάντα με πάτο, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, κάνοντας 2 άριχτα λοιπόν σε όλη γύρω γύρω τη φάσα μας. Στη γωνία εδώ, για να μην τραβάει, θα κάνετε το εξής: ένα άριχτο, ένα γαϊτανάκι και ένα άριχτο στην ίδια τρύπα. Δηλαδή τα 2 άριχτα ενδιάμεσά τους θα χωρίζονται από ένα γαϊτανάκι. Και αυτό επειδή είναι η γωνία μας μεγαλύτερη, εάν δεν το κάνετε αυτό, η γωνία θα τραβάει και δεν θα είναι ωραίο στο ένωμα. Έτσι φτάνουμε στο σημείο να έχουμε πλέον δέσει τη φάσα μας, όπως βλέπετε. Εδώ στο συγκεκριμένο, με το συγκεκριμένο νήμα λοιπόν, επειδή είναι πολύ πιο χοντρό το νήμα από αυτό που πριν από λίγο σας έδειξα, έχουμε κάνει ένα άριχτο σε κάθε τρύπα, ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Ένα άριχτο στην επόμενη τρύπα, ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Δεν μπορούμε να μπούμε με αυτό το νήμα 2 φορές εδώ, γιατί είναι χοντρό. Κάναμε λοιπόν αυτό, ούτως ώστε πάλι να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, για να μπορούμε να ενώσουμε με τα αντίστοιχα άριχτα του κύκλου που έχουμε κάνει. Στη γωνία μας κάναμε ακριβώς αυτό, άριχτο, γαϊτανάκι, άριχτο. Και έτσι βγαίνει τετραγωνισμένη η γωνία μας και να μπορούμε να ενώσουμε με το κάτω μέρος. Όπως σας είπα στην αρχή, η φάσα αυτή είναι 50 εκατοστά. Πάω λοιπόν εδώ στον κύκλο μου, ας σας το δείξω σε αυτό τον κύκλο. Και παίρνω τη φάσα μου που είναι ήδη πλεγμένη γύρω γύρω και μετράω, χωρίς όμως να την τραβάω ή να την τεντώνω ή να τεντώνω τον κύκλο μου, και βάζω από μία καρφιτσούλα εδώ στην αρχή της φάσας, η φάσα βαλμένη εξωτερικά, έτσι. Οπότε βλέπω σε ποιο σημείο ακριβώς θα γίνει η ένωση. Βάζω λοιπόν μία καρφιτσούλα εδώ και άλλη μία καρφίτσα εδώ. Έτσι λοιπόν ξέρω ότι σε αυτό εδώ το κομμάτι του κύκλου μου θα ενωθεί η φάσα αυτή εδώ. Οπότε παίρνω και μετράω με τη μεζούρα μου πια το υπόλοιπο κομμάτι που μου έχει μείνει, γιατί εδώ θα πρέπει να κάνω τον πάτο ουσιαστικά της τσάντας μου, που θα έχει το ίδιο φάρδος με τη φάσα μου τη δερμάτινη, έτσι, και πρέπει να ξέρω πόσο θα πρέπει να το κάνω. Βάζω λοιπόν τη μεζούρα μου έτσι, εδώ, και εξωτερικά και όχι επάνω, γιατί εξωτερικά θα ενωθεί, θα είναι μεγαλύτερο δηλαδή η περίμετρος, να το πω έτσι, του ημικύκλιου αυτού όταν θα τελειώσει. Εκεί, και είμαι στα 39 εκατοστά. Αυτό λοιπόν εδώ
είναι ακριβώς 39 εκατοστά. 38,5 με 39. Εμείς για αυτή εδώ τη φάσα έχουμε κάνει με αυτό το νήμα και με 5 νούμερο βελονάκι 43 σειρές. Εξαρτάται πάντα από το χέρι σας και από το νήμα που έχετε χρησιμοποιήσει. Άρα λοιπόν, είναι πολύ πιο ασφαλές να μετρήσετε αυτό που σας είπα πριν με τη μεζούρα, δηλαδή τα 38,5 με 39 εκατοστά, ούτως ώστε αυτό που θα πλέξετε να έρθει, όπως βλέπετε εδώ, ακριβώς, χωρίς να σας κάνει μπόλικα ή κάτι άλλο, όταν θα το ενώσετε, να έρθει ακριβώς πρόσωπο με το τελείωμα της φάσας μας. Το πόσους πόντους θα βάλετε για να μπορέσετε να αρχίσετε την πλεκτή φάσα, το κάτω μέρος δηλαδή, τους έχετε ήδη έτοιμους. Είναι από εδώ, από τη φάσα τη δερμάτινη, είναι από εδώ μέχρι εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 έχουμε βάλει εμείς. Και αυτό γιατί? Θα δείτε ότι, θα μου πείτε, τους έχω εδώ έτοιμους, εδώ είναι παραπάνω. Ναι, αλλά εδώ έχετε γαϊτανάκι άριχτο, ενώ εδώ έχετε μόνο γαϊτανάκια. Το νήμα είναι χοντρό. Εσάς σας ενδιαφέρει να έχετε τα ίδια εκατοστά, 8, όσο είναι και εκείνο. Άρα λοιπόν, βλέπετε ότι εδώ, όταν κάνω το άριχτο γύρω-γύρω από τον πάτο της τσάντας μου, το πάνω μέρος, το θυλάκι του άρικτου, είναι μεγαλύτερο. Δείτε, εδώ αυτό ας πούμε σας καλύπτει αυτά τα δύο. Στην ένωση λοιπόν θα μπείτε μία φορά εδώ, μία εκεί, θα γυρίσετε εδώ και θα ξαναμπείτε εδώ. Μετά πάλι εδώ και πάλι το ίδιο. Άρα λοιπόν, εσάς σας ενδιαφέρει να έχετε πόσα εκατοστά είναι αυτό και όχι πόσους πόντους ακριβώς. Γιατί από εκεί και μετά, αν βάλετε δηλαδή όσους έχει εδώ, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, θα φτάσει εδώ. Δεν σας κάνει. Εσάς σας νοιάζει λοιπόν να έχετε 8 εκατοστά όσο είναι και η δερμάτινη φάσα. Θα σας δώσω λίγο για να σας πω τη συνέχεια. Επανερχόμαστε λοιπόν. Έχετε θεωρητικά τελειώσει τα πλεκτά μέρη που είναι 1-2 στρογγυλά όπως τα δείξαμε. Έχετε φτιάξει την πλεκτή σας φάσα. Γύρω-γύρω έχετε κάνει τη μία σειρά άριχτα όπως κάνουμε πάντα σε όλα τα πανελάκια που πλέκουμε για να μπορούμε να έχουμε ωραίο τελείωμα να μας βοηθήσει στην ένωση με τα υπόλοιπα κομμάτια. Έχετε ενισχύσει και φοδράρει και ενισχύσει, όπως σας δείχνουμε και στα μαθήματά μας, τα δύο στρογγυλά μέρη και τα πλεκτά ουσιαστικά μέρη της τσάντας σας και το κάτω μέρος. Έχετε ράψει τη φόδρα σας γύρω-γύρω, ακριβώς κάτω από το τελευταίο άριχτο, από την ανάποδη. Και πάμε να δούμε, εμείς έχουμε ενώσει εδώ ήδη το ένα μέρος της τσάντας. Πάμε να σας δείξω λοιπόν πώς θα κάνετε την ένωση και για το υπόλοιπο κομμάτι. Θα χρειαστείτε λοιπόν μια χοντρή βελόνα που να περνάει το νήμα σας, έτσι, και νήμα από αυτό που πλέξετε. Όταν θα πάτε να ενώσετε, να σας πω αυτό, όταν θα πάτε να ενώσετε τον πρώτο κύκλο με το λουράκι, επειδή είναι κύκλος, φυσικά δεν μας νοιάζει σε ποιο ακριβώς σημείο θα ξεκινήσουμε την ένωση, διότι ό,τι μείνει το υπόλοιπο θα το έχουμε μετρήσει, θα βάλουμε το άλλο και είμαστε ok. Όταν θα πάμε όμως τώρα να ενώσουμε το πίσω μέρος της τσάντας μας που έχουμε βάλει τα λουριά πλάτης, επίσης να σας πω αυτό, ότι εμείς τα λουριά τα έχουμε στερεώσει στο πλεκτό μας με τα ποδαράκια αυτά που χρησιμοποιούμε και βάζουμε και στο κάτω μέρος στους πάτους της τσάντας μας. Από μέσα όμως έχουμε κόψει ένα κομμάτι ενίσχυσης από αυτή που σας περισσεύει, από αυτή που χρησιμοποιείτε για να ενισχύσετε τα πλεκτά κομμάτια. Έχουμε ανοίξει δύο τρύπες ακριβώς, είναι ένα κομμάτι περίπου όσο είναι το λουράκι, αυτό σε αυτό το σημείο, τόσο περίπου. Έχουμε ανοίξει δύο τρύπες στο ίδιο σημείο, βάζουμε το λουρί επάνω στο πλεκτό μας, περνάμε τα δύο ποδαράκια, τα περνάμε και μες στην ενίσχυση και μετά ανοίγουμε τα ποδαράκια τους. Με αυτόν τον τρόπο δεν τραβάει το λουρί και είναι λιγάκι πιο ενισχυμένο
και νιώθετε κι εσείς πιο ασφαλείς όταν κρατάτε την τσάντα σας. Περνάμε τον ανοιγόμενο κρίκο στο πάνω μέρος, από όπου περνάνε τα λουράκια της πλάτης της τσάντας μας. Και πάμε τώρα. Θα πρέπει να βρούμε ακριβώς τη μέση από αυτό το κομμάτι μας, με ένα καρφιτσάκι μας, από εκεί που έχουμε βάλει τον κρίκο, είναι εδώ. Αυτή λοιπόν η μέση ακριβώς πρέπει να είναι στη μέση από εκεί που είναι το λουράκι μας, που είναι εδώ. Μια καρφιτσούλα ακόμη. Αν πάρετε την ευθεία του, θα δείτε ότι είναι ακριβώς εδώ. Ακόμη και τους πόντους να μετρήσετε, είναι ακριβώς το ίδιο. Άρα λοιπόν, θα πρέπει εγώ από εδώ να ξεκινήσω, ή θα βάλετε καρφιτσούλες γύρω γύρω, εκεί που φτάνει, με αυτόν τον τρόπο να στερεώσετε επάνω το ένα κομμάτι με το άλλο. Έτσι. Από ό,τι βλέπετε, η καρφιτσούλα που είχα βάλει έρχεται ακριβώς στο ίδιο σημείο. Να τη βγάζω κιόλας για να τη χρησιμοποιήσω. Εκεί. Και νομίζω ότι είναι και το καλύτερο. Ας ανοίξουμε και το φερμουάρ για να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση από μέσα, να μας βοηθήσει. Εκεί. Στερεώνουμε δηλαδή ουσιαστικά τη φάσα μας πάνω στο κομμάτι του κύκλου που έχουμε φτιάξει, από τη μία και από την άλλη μεριά. Να και το άλλο μας κομμάτι είναι εδώ ακριβώς. Και άλλη μία. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να ενώνουμε με το βελόνι μας από εδώ, από την αρχή. Αν είστε σε αυτή τη φάση, θα έλεγα να ξεκινήσετε από εδώ, να ενώσετε αυτό, να πάτε κάτω, να ενώσετε εκεί και μετά με μια καινούργια κλωστή να κάνετε όλο το υπόλοιπο. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε έτσι. Μπαίνω στο κάτω μέρος της φάσας μου. Θα κάνω ένα κόμπο στην κλωστή μου. Βλέπετε, το συγκεκριμένο είναι βαμβάκι και δεν καίγεται όπως έχετε συνηθίσει να καίτε τα πολυπροπυλένια. Τι κάνουμε λοιπόν? Λίγη από την κόλλα που έχετε βάλει στην ενίσχυση θα τη βάλετε πάνω στον κόμπο σας, οπότε δεν πρόκειται να φύγει ποτέ. Και πάω να ενώσω. Θα μπω εδώ. Θα φροντίσω να είμαι ακριβώς απέναντι το ένα με το άλλο. Στην ανάγκη κρατήστε το λίγο με μια καρφιτσούλα, αν δεν μπορείτε με το χέρι σας. Θα κλείσω και τη γωνία μου εδώ, που είναι από το προηγούμενο ένωμα. Εκεί. Θα μπω εκεί. Με τέτοιες βελονιές που να ακολουθούν ουσιαστικά τη γραμμή από τα θυλάκια, να μην φαίνεται. Θα μπω εδώ και να αυτό που σας έλεγα πριν.
βλέπετε ότι αυτό, εάν το βάλω εδώ, αυτό αρχίζει και βγαίνει προς τα έξω. Άρα λοιπόν αυτό που είναι ουσιαστικά το γαϊτανάκι που έχω κάνει, θα το βάλω πάλι στον ίδιο πόντο. Τώρα θα μπω στο επόμενο. Εκεί. Εδώ. Πάλι στο ίδιο απέναντι. Ούψ. Φροντίστε να μην σας πιάνει το νήμα. Είπαμε φροντίστε. Αν πιάνει, το κάνετε έτσι. Εκεί. Και πάλι εδώ. Με ενδιαφέρει εμένα να καταλήγω εδώ στην ίδια ευθεία. Άρα και έχω φτάσει στον τελευταίο μου πόντο. Όπου εδώ λοιπόν θα ξεκινήσω πλέον να ενώνω με το απέναντι κομμάτι. Είμαι εκεί. Αυτό το υπόλοιπο θα πάει μετά, είπαμε. Και εδώ επίσης, εάν χρειάζεται, επειδή από ό,τι βλέπετε αυτά τα λυσιδάκια είναι μεγαλύτερα από εκείνα, βλέπετε το ένα καλύπτει δύο. Εφόσον όμως το έχω στερεωμένο έτσι, θα συνεχίσω με αυτό το σκεπτικό να ενώνω γύρω γύρω. Οπότε θα σας δώσω το τελείωμα. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος. Έχουμε ενώσει την τσάντα μας γύρω γύρω. Όλα. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπετε. Είναι νομίζω μια πάρα πολύ νόστιμη τσάντα που θα τη λατρέψουν και μαμάδες και κόρες ως επιτοπλίστων. Αλλά για κάντε τη εικόνα και με ένα νήμα πιο λεπτό, ίσως μαύρο ή με χρυσά ή με ασημένια τα αξεσουάρ του, τα μεταλλικά του. Θέλω να πω ότι από πολύ σπορ, όπως είναι η συγκεκριμένη που μας αρέσει πάρα πολύ, θα μπορείτε να έχετε και μία τσάντα και λίγο πιο, να την πω απογευματινή, αλλά λίγο διαφορετική από όλα τα backpack που θεωρώ ότι μέχρι τώρα κυκλοφορούν και από εμάς και από όλους και στο διαδίκτυο και παντού. Και δείτε το χώρο της. Έχει και μια κλωστούλα εδώ. Δείτε το χώρο της. Είναι μια μεγάλη τσάντα και θεωρώ πως είναι μια από τις τσάντες που θα βολέψει μα για οποιαδήποτε εξόρμησή σας. Να είστε καλά και μέχρι το επόμενο βίντεο καλά πλεξίματα και να είστε πάντα χαρούμενες και ευτυχισμένες. Γεια σας.